της Αθηνάς Δηλαβέρη δεσπόζει ένα εγκαταλελειμμένο οικοδόμημα το οποίο αναμφίβολα κεντρίζει την προσοχή των περαστικών. Το κτίριο ανήκει στο κληροδότημα Αλέξανδρου Ζαχαρίου και προοριζόταν να γίνει πνευματικό κέντρο του Πειραιά στη θέση της περίφημης έπαυλης του Αλέξανδρου Ζαχαρίου. Η ιστορία του ξεκινά στις αρχές του προηγούμενου αιώνα, όταν στο συγκεκριμένο οικόπεδο ο επιχειρηματίας και η γυναίκα του Αυγούστα αποφασίζουν να χτίσουν την έπαυλη που αποτέλεσε έκτοτε τον τόπο κατοικίας τους. Ο ομογενής Ζαχαρίου σπούδασε πολιτικός μηχανικός και συμπράττοντας με εταίρους ομοειδεάτες σύστησαν από κοινού εταιρείες αναλαμβάνοντας μερικά από τα σημαντικότερα δημόσια και ιδιωτικά έργα της εποχής. Τον Ιούνιο του 1938 ο Ζαχαρίου πεθαίνει. Ως κληρονόμος του ορίζεται η σύζυγός του, ενώ στη Διαθήκη εκφράζει τη βαθιά του επιθυμία η έπαυλη να διατεθεί ως άσυλον υπερπνευματικός εργαζομένων απόρων και κατεξοχήν Ελλήνων καλλιτεχνών. Ωστόσο, λίγα μόλις χρόνια αργότερα, χάνει τη ζωή της και η Αυγούστα, η οποία με δική της διαθήκη επικυρώνει την επιθυμία του συζύγου της, συστήνοντας το Ίδρυμα Αλέξανδρου Ζαχαρίου, που θα αποτελούσε και τον κληρονόμο της περιουσίας. Τα πρώτα εμπόδια δεν άργησαν να εμφανιστούν. Στα χρόνια της κατοχής, η έπαυλη επιτάσσεται διαδοχικά από στρατεύματα. Μόλις στα μέσα της δεκαετίας του 1960, το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιδρύματος κατόρθωσε να ανακαινήσει την έπαυλη. Παρόλα αυτά, η κακή της τύχη συνεχίστηκε. Το 1970 εκδίδεται διάταγμα ορίζοντας ως πρόεδρο του Ιδρύματος τον εκάστοτε δήμαρχο Πειραιώς, αρχής γενομένης από τον Αριστίδη Σκυλίτση. Αποφασίζεται η κατεδάφιση της πρώην οικίας Ζαχαρίου και η κατασκευή ενός νέου οικοδομήματος που θα λειτουργούσε ως πνευματικό κέντρο Πειραιά. Το κτίριο θα αποτελούταν από 6 επίπεδα διαφορετικών διαστάσεων και προοριζόταν να στεγάσει μεταξύ άλλων αμφιθέατρο, βιβλιοθήκη, δισκοθήκη και εκθεσιακούς χώρους. Το Ίδρυμα διέθετε πληθώρα περιουσιακών στοιχείων, τα οποία και ανήκαν στον άλλοτε μεγάλο ευεργέτη του Αλέξανδρο Ζαχαρίου. Ο Σκυλίτσης είχε υπολογίσει ότι αυτά θα κάλυπταν τα έξοδα για την υλοποίηση του έργου, κάτι που εν τέλει δεν κατέστη δυνατό, καθώς μεγάλο μέρος της εν λόγω περιουσίας εξαφανίστηκε. Το εγχείρημα δεν ευωδόθηκε και το κτίριο δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Το Ίδρυμα δεν διαθέτει πλέον περιουσία και αδυνατεί να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις ολοκλήρωσης του κτηρίου. Σήμερα, 5 δεκαετίες μετά, το οικοδόμημα εμφανίζει την ίδια ημιτελή όψη, ενώ η αρχική επιθυμία του Αλέξανδρου Ζαχαρίου παραμένει ανεκπλήρωτη.